έχουμε αυτήν εδώ την άσκηση, έτσι. Μας δίνει μια γλώσσα που είναι ιδιαίτερα αυξημένου βαθμού δυσκολίας. Δίνεται η γλώσσα Elision W για ανοίξει το 012 αστέρι. Κλείνει με την ιδιότητα W. Έχει περισσότερα 0 από 1 και περισσότερα 1 από 2. Πρώτη μας δουλειά να αποδείξουμε ότι δεν είναι χωρίς φραζόμενα και δεύτερη δουλειά να δώσουμε μηχανή Turing που αποφασίζει τη γλώσσα. Πρώτα απ' όλα διαστητικά πρέπει να βλέπουμε και μόνοι μας ότι αυτή η γλώσσα δεν είναι χωρίς φραζόμενα, είναι στο υποσύνολο των γλωσσών του χάρτη που έχω γλώσσες που δεν είναι χωρίς φραζόμενα και είναι αποφασίσιμες. Και πρέπει να το βλέπουμε αυτό γιατί αυτή η γλώσσα θα χαρακτηριζόταν ότι είναι ανισότητα τριών πραγμάτων. Και ξέρουμε ότι ισότητα, ανισότητα, αναλογία τριών πραγμάτων και πάνω ταυτόχρονα είναι μια ιδιότητα γλώσσας η οποία με βγάζει από τις χωρίς φραζόμενα και με πάει στις αποφασίσιμες, έτσι. Οπότε λοιπόν πάμε να σκιαγραφίσουμε την απόδειξη όσον αφορά ότι δεν είναι χωρίς φραζόμενα. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσω το δεύτερο λήμα της άντλησης και για να χρησιμοποιήσω το δεύτερο λήμα της άντλησης πρέπει να επιλέξω μια συμβολοσειρά η οποία ανήκει στη γλώσσα. Έχει μήκος τουλάχιστον π και επίσης όλα τα σύμβολα της συμβολοσειράς που θα διαλέξω πρέπει να είναι υψωμένα τουλάχιστον στην π. Οπότε λοιπόν οι δύο ανισότητες έχουμε πει θέλει ιδιαίτερα αυξημένη προσοχή. Οπότε λοιπόν σημειώνω εδώ 0 εις την π συν 2, 1 εις την π συν 1 θα συνεχίσει η κατασκευή και τελειώνει με το 2 εις την π. Όπως βλέπεις έχω βάλει τα μηδενικά να είναι παραπάνω αλλά οριακά σε σχέση με τους άσους και η άση να είναι παραπάνω από τα διάρκεια και αυτό όμως να είναι οριακά. Τώρα, εκεί πέρα γράφουμε όλο το ποιηματάκι το οποίο μας το έχουν καταγεγραμμένο και από κάτω όπως θυμάσαι. Οπότε λοιπόν αυτό το οποίο μένει να κάνουμε είναι να καταγράψουμε τις 5 περιπτώσεις και επίσης να υψώσουμε σε κατάλληλη δύναμη σε κάθε μια περίπτωση για να βρεθούμε όπως λέμε εκτός γλώσσας. Η ιδιότητα της γλώσσας αυτής, περισσότερα 0 από 1 και περισσότερα 1 από 2, σημαίνει ότι τα 0, τα 1 και τα 2 μπορεί να είναι μπερδεμένα πάνω στην συμβολοσειρά. Δηλαδή, μπορεί να έχω πρώτα άσους, μετά μηδενικά, μετά πάλι διάρκεια, μετά πάλι μηδενικά κτλ. Αλλά η ουσία της άσκησης αυτής, αν θες, είναι το γεγονός ότι εμείς στο λήμα της άντλησης αρκεί να επιλέξουμε μία συμβολοσειρά η οποία να έχει την επιθυμητή ιδιότητα. Οπότε λοιπόν, με βάση αυτές τις παρατηρήσεις, επιλέξαμε μία συμβολοσειρά που θέλω να δεις. Ότι έχω βάλει πρώτα τα μηδενικά, μετά έχω βάλει τους άσους, μετά έχω βάλει τα διάρκεια. Αυτό που είναι ουσιώδες και δεν πρέπει να το έχεις κάνει λάθος, είναι το γεγονός ότι πρέπει να είναι όλα π και πάνω. Έτσι, άμα βάζεις δηλαδή 0 στην π, π-1 και 2 στην π-2, παρόλο που είναι μια συμβολοσειρά που ανήκει στη γλώσσα οριακή, παρόλα αυτά στο δεύτερο λήμα της άντλησης όπως έχουμε πει, πρέπει υποχρεωτικά και θέλει προσοχή αυτό το γεγονός. Όλα τα σύμβολα της συμβολοσειράς που διαλέγω, όλα τα σύμβολα να είναι υψωμένα στην π τουλάχιστον, έτσι, για να δουλέψουν οι μεθοδολογίες που έχουμε συζητήσει, δηλαδή να καταγράψουμε τις 5 μας περιπτώσεις και να πάνε όλα καλά. Οπότε λοιπόν οι 5 περιπτώσεις εδώ είναι οι εξής, που περιέχεται το β και το χ, τα γράφω λίγο πινακοειδώς εδώ έτσι εποπτικά. Εμείς πρέπει να τα γράψουμε στις εξετάσεις λίγο πιο αναλυτικά. Με την έννοια να γράψουμε τις περιπτώσεις, να βάλουμε τα bullet μας και να πούμε ότι η πρώτη περίπτωση είναι το β και το χ να έχει μόνο μηδενικά, έτσι, μόνο μηδενικά. Η δεύτερη περίπτωση είναι να έχει 0 και 1. Η επόμενη περίπτωση να έχει μόνο άσους. Η τρίτη περίπτωση είναι μόνο άσοι λοιπόν. Η τέταρτη περίπτωση είναι άσοι και διάρκεια. Θυμάσαι ότι παίζεις πάνω στα σύμβολα το πολύ ανά 2 αν έχει σεβαστεί αυτά τα εμπειρικά κριτήρια. Θα υψώσουμε τώρα σε μια κατάλληλη δύναμη και θα δώσουμε την αιτιολόγηση. Θα δώσω εδώ και τη μορφή νέας συμβολοσειράς που προκύπτει. Παρόλο που μπορούμε να τα γράφουμε και με λογάκια, μας το επιτρέπει εδώ το ΕΑΠ να τα λέμε με λογάκια. Και θα γράφω και την αιτιολογία λοιπόν εδώ πέρα, στα bullets τα οποία θα έχεις γράψει, τα οποία θα είναι 5 συνολικά λοιπόν. Οπα. Όποτε αρχίζω να υψώνω σε δυνάμεις, θα έχουμε και λίγες εικαστικές παρεμβάσεις κατά πάση θεότητα στην ηχογράφηση. Μόνο μηδενικά λοιπόν. Στην περίπτωση αυτή θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Αν υψώσω το τετράγωνο, θα προσθεθούν μηδενικά και θα παραμένει εντός γλώσσας το κατασκευασμά μας. Οπότε εδώ το σωστό είναι να υψώσουμε στη μηδενική τα δύο κολοκύθια μας, έτσι. Οπότε η μορφή της νέας συμβολοσειράς που προκύπτει εδώ είναι ότι αν υψώσω στη μηδενική, αυτό που γίνεται είναι ότι αφαιρούνται μηδενικά. Οπότε λοιπόν η μορφή της νέας συμβολοσειράς που προκύπτει είναι ότι από τον εκθέτη της περίπτωσης που έχω καταγράψει είναι ότι αφαιρούνται κάποια μηδενικά. 0 εις την π συν 2, μείον i θα σημειώσω, 1 εις την π συν 1 και 2 εις την π. Σε αυτό το i που θα σημειώνω εδώ πέρα
Εννοείται ότι το α είναι μεγαλύτερο του μηδενός. Σε αιτιολογία λοιπόν που προκύπτει είναι ότι πλέον τα μηδενικά δεν είναι παραπάνω από τους άσους. Τα μηδέν λοιπόν σημειώνω όχι περισσότερα πλέον από τους άσους, έτσι. Αυτά. Οπότε λοιπόν ξαναλέω ότι στην περίπτωση αυτή αν υψώνεις το τετράγωνο είναι λάθος, γιατί παραμένεις εντός γλώσσας, πρέπει να υψώνεις σε κατάλληλη δύναμη για να βρίσκεσαι εκτός γλώσσας. Οι ανισότητες είναι οι δυσκολότερες ιδιότητες, με την έννοια ότι πρέπει υποχρεωτικά θα παίζει μία από τις δύο υψώσεις σε δύναμη. Έτσι είναι δύσκολο, δεν θα παίζουν και οι δύο σχεδόν ποτέ. Μηδέν στην πέση, υψώνω στη μηδενική και στην άλλη περίπτωση που έχω 0 και 1. Παρατήρησε τώρα ότι αν περιέχεται και 0 και 1 στα β και χ, τότε θα αφαιρούνται ταυτόχρονα, έτσι, και μηδενικά και άση. Βλέπεις ότι βάζω στη μορφή της νέας ότι έχω ότι αφαιρούνται α οι μηδενικά και αφαιρούνται τζ οι άση. Και αυτό το οποίο πρέπει να ισχυριστώ εδώ είναι όχι ότι τα μηδενικά δεν είναι περισσότερα από τους άσους, αυτό δεν το ξέρω, εξαρτάται από τους εκθέτες των I και J, αλλά αυτό που σίγουρα ισχύει είναι ότι τα ένα δεν είναι περισσότερα πλέον από τα διάρια στη συμβολοσειρά η οποία προκύπτει. Τα ένα λοιπόν όχι περισσότερα από τα δύο. Πάμε τώρα αν έχω μόνο άσους. Εδώ είναι μια περίπτωση που σε κάθε ύψος σε δύναμη θα βρεθώ εκτός γλώσσας, για διαφορετικό λόγο όμως σε κάθε μία από τις περιπτώσεις, έτσι. Εδώ λοιπόν θα υψώσω και πάλι στη μηδενική. Αυτό το οποίο θα προκύψει είναι ότι θα αφαιρεθούν εμφανίσεις συμβόλων του I από τη συμβολοσειρά μου την αρχική. Οπότε λοιπόν αυτό που ισχύει είναι ότι η άση δεν είναι πλέον περισσότερα από τα διάρια. Για τα ένα λοιπόν, όχι περισσότερα από τα διάρια στη συμβολοσειρά η οποία προκύπτει. Αν έχω τώρα άσους και διάρια, εδώ έχουμε την ιδιαιτερότητα ότι αν υψώσουμε στη μηδενική, εδώ την πατάμε τώρα, γιατί μειώνονται άσοι και διάρια, οπότε δεν είμαι εγγυημένα εκτός γλώσσας. Όταν έχω δύο σύμβολα, στη δεύτερη και στη τέταρτη περίπτωση δηλαδή, τότε να ξέρεις ότι πρέπει την ιδιότητα να τη χαλάς με τον τρίτο της παρέας. Οπότε αν υψώσω στο τετράγωνο εδώ, τότε τα μηδενικά θα παραμείνουν τα ίδια. Οι άσοι θα αυξηθούν, σημειώνω π συν 1 συν i. Επίσης τα διάρια θα αυξηθούν. Παρατήρησε ότι δεν βγάζω συμπέρασμα για τους άσους και τα διάρια, γιατί είναι μεν αυξάνονται, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο. Σίγουρα όμως αυτό που ξέρω είναι με αυτή την ύψος σε δύναμη, είναι ότι τα μηδενικά δεν είναι περισσότερα πλέον από τα 1. Αυτό μπορώ να το ισχυριστώ, είναι κάτι το οποίο ισχύει. Αν έχω τώρα μόνο διάρια στη συμβολοσειρά μου, θα υψώσω και πάλι στο τετράγωνο. UV τετράγωνο, WH τετράγωνο, ψ λοιπόν εδώ. Οπότε λοιπόν υψώνοντας το τετράγωνο θα έχω ότι τα μηδενικά θα παραμείνουν αναλύωτα. Οι άσεις θα παραμείνουν επίσης αναλύωτοι. Αλλά όσον αφορά τα διάρια έχω ότι θα αυξηθούν κατά κάτι. Άρα λοιπόν τα ένα αυτή τη φορά δεν είναι περισσότερα από τα δύο. Αυτά όσον αφορά τη συγκεκριμένη συμβολοσειρά την οποία επιλέξαμε και κάναμε τη δουλειά μας. Και εδώ πέρα βέβαια ολοκληρώνεται η απόδειξη, άτομο από το λήμα της άντλησης και όλα τα σχετικά. Προσοχή λοιπόν με τις γλώσσες που είναι ανισότητα, τις έχουμε δουλέψει συστηματικά, έτσι, για να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί όσον αφορά τη συμβολοσειρά την οποία διαλέγουμε να είναι οριακά, όπως έχουμε πει στη γλώσσα. Συνεπώς, πάμε τώρα να φτιάξουμε μια μηχανή Turing που αποφασίζει τη γλώσσα. Για να δώσω μια μηχανή Turing που αποφασίζει τη γλώσσα, θα πρέπει να σκεφτώ έναν αλγόριθμο διαχείρισης ταινίας. Εδώ τώρα θα σημειώσω ένα θετικό παράδειγμα. Έτσι, θα βάλω δηλαδή εδώ, ας πούμε, 4 μηδενικά. Θα βάλω εδώ πέρα 3 άσους και θα βάλω και 2 διάρια. Έχω εδώ μια συμβολοσειρά όπως βλέπεις πάνω στην ταινία που είναι ταξινομημένα τα σύμβολα. Οραματίσω όμως ότι αυτά μπορεί να είναι και μπερδεμένα πάνω στην ταινία. Δηλαδή μπορεί να έχω οπουδήποτε τους δύο άσους, τους τρεις άσους, οπουδήποτε τα δύο διάρκεια ανακατεμένα μεταξύ τους. Δεν υπονοεί διάταξη. Οπότε λοιπόν πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί για να δούμε πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας. Θεωρούμε ότι έχουμε δολάριο. Εδώ τώρα ο απλούστερος τρόπος για να το κάνουμε αυτό είναι ο εξής. Θα πρέπει υποχρεωτικά, πρόσεξέ με, να έχω για κάθε ένα διάρι, θα πρέπει να έχω σίγουρα έναν άσο και επίσης θα πρέπει να έχω και ένα μηδενικό. Τα μηδενικά περισσότερα από τους άσους, περισσότερα από τα διάρια, σημαίνει ότι διαδοχικά για όσα διάρια έχω πρέπει να έχω σίγουρα τόσους άσους, αλλά και τόσα μηδενικά, μεταβατική ιδιότητα της ανισότητας. Επίσης βέβαια πρέπει να έχω σίγουρα παραπάνω έναν άσο από διάρι. Επίσης για κάθε επόμενο άσο τώρα που έχω στην ταινία μου θα πρέπει υποχρεωτικά να έχω ακριβώς τόσα μηδενικά και σίγουρα κάτι ακόμα. Οπότε λοιπόν εδώ την ανισότητα μπορούμε να τη σπάσουμε σε τρία στάδια. Να πάμε να ξεμπερδέψουμε πρώτα με τα διάρια. Και για τα διάρια για να ξεμπερδέψουμε πρέπει για κάθε διάρι που έχω στην ταινία
έτσι, εδώ έχω δύο διάρκεια, να εντοπίσω τόσους άσους εγγυημένα και τόσα μηδενικά. Αυτό σίγουρα είναι το πρώτο βήμα το οποίο πρέπει να κάνω. Πρώτο βήμα λοιπόν, κάνω για έτσι, όσα διάρκεια έχω στην ταινία, τα κάνω δολάριο. Θα γράψω λίγο εποπτικά τον αλγόριθμο εδώ, έτσι. Όσα διάρκεια έχω, τα κάνω δολάρια. Και επίσης κάνω τόσους άσους δολάρια και ίσα μηδενικά δολάρια. Άρα λοιπόν αυτό εδώ είναι το πρώτο βήμα. Όσα διάρκεια έχω τα κάνω δολάρια και κάνω τόσους ακριβώς άσους δολάρια και ίσα μηδενικά δολάρια. Πάμε να κάνουμε αυτό εδώ το βήμα κατευθείαν τώρα μέσω μηχανής Turing. Ξεκινάμε, έστω ότι η κεφαλή βρίσκεται τέρμα δεξιά, θα μας το καθορίζει αυτό η εκφώνηση. Ξεκινάω λοιπόν και κάνω το εξής, ελδίεση, έτσι. Πάω τώρα μία θέση δεξιά και προσπερνάω σε πρώτη φάση, πρόσεξε, και θα προσπερνάω και μηδενικά και άσους. Θα ψάξω να βρω δηλαδή για ένα διάρρη. Προσπερνάω λοιπόν μηδενικά και άσους, έτσι, και τυχόν δολάρια που θα προκύψουν από την επανάληψη. Και μόλις με το καλό βρω ένα διάρρη, θα το κάνω αυτό δολάριο. Και τώρα για αυτό το διάρρη πρέπει να βρω και έναν άσο, πρόσεξε, αλλά πρέπει να βρω και ένα μηδενικό. Τώρα, για να μην πλεχτούμε με υποπεριπτώσεις, κλαδικά και τέτοια, θα γυρίσω πίσω την κεφαλή στην αρχή της ταινίας, ούτως ώστε να κάνω μια νέα αναζήτηση από την αρχή. Αυτό είναι σημαντικό γιατί τα σύμβολα, όπως είπαμε, είναι μπερδεμένα πάνω στην ταινία. Ελδίεση λοιπόν R, αυτή τη φορά τώρα θα ψάχνω να βρω έναν άσο για να τον κάνω δολάριο, να ταιριάξω δηλαδή έναν άσο με το διάρρη που διάβασα πριν. Οπότε εδώ θα προσπερνάω τα μηδενικά, διάρια και δολάρια, έτσι. Συνεχίζω μετά, πάω πάλι τέρμα αριστερά την ταινία και εδώ πέρα αυτό το οποίο θα κάνω είναι ότι πάλι θα κάνω μία επανάληψη. Θα πάμε λοιπόν δεξιά στο σημείο αυτό και θα κάνουμε ακριβώς την ίδια δουλειά, αυτή τη φορά αναζητώντας και ένα μηδενικό. Οπότε λοιπόν θα πάω εδώ πέρα, θα προσπεράσω άσους, διάρια και δολάρια. Ψάχνω για ένα μηδενικό να το κάνω δολάριο. Οπότε λοιπόν τώρα ο πρώτος επαναληπτικός κύκλος έχει ολοκληρωθεί. Πίσω λοιπόν στην αρχή. Και εδώ πέρα έχουμε κάνει το πρώτο βήμα, έχουμε ξεμπερδέψει με το καλό με τα διάρια. Τώρα, πάμε τώρα στο δεύτερο βήμα, όπου πώς θα καταλάβουμε ότι έχει ολοκληρωθεί το πρώτο βήμα. Θα ψάχνω για ένα διάρρη και δεν θα το βρω. Πώς θα γίνει αυτό, θα πέσω πάνω στη δίεση κατευθείαν. Οπότε λοιπόν, εκεί πέρα έχω καταλάβει ότι έχω κάνει το τέριασμα των διαριών, έτσι, με τους άσους και τα μηδενικά. Οπότε εδώ πέρα είμαστε πλήρεις. Τώρα, εδώ θέλει λίγο προσοχή, με την έννοια πια. Θέλει την προσοχή να κάνουμε έναν έλεγχο ότι σίγουρα έχει απομείνει ένας άσος πάνω στην ταινία. Πρέπει να τον κάνουμε αυτόν τον έλεγχο για να έχουμε εγγυημένα ότι σίγουρα 100% έτσι, έχω ότι η άση είναι παραπάνω από τα μηδενικά. Θα τον κάνω αυτόν τον έλεγχο για να είμαι σίγουρος ότι σίγουρα είναι παραπάνω. Δεύτερο βήμα λοιπόν, κάνω έναν γρήγορο έλεγχο. Κάνω έλεγχο ότι έχω τουλάχιστον έναν άσο στην ταινία. Κάνω έλεγχο λοιπόν ότι έχω τουλάχιστον έναν άσο στην ταινία. Αυτό λοιπόν το κάνω, αν δεν το έκανες δεν πειράζει, να μην δουλεύει η ταινία σου για, και να δουλεύει με το μεγαλύτερο ίσο, αντί για το αυστηρά μεγαλύτερο που υπονοεί η εκφώνηση. Οπότε λοιπόν, βλέποντας τη δίεση, θα πάω ελδίεση εδώ πέρα, θα πάω δεξιά, θα προσπεράσω όλα τα σύμβολα τα οποία μπορεί να έχει ταινία και όταν βρω με το καλό έναν άσο, εδώ πέρα θα υπάρχει η διαδικασία ότι έχω σίγουρα έναν άσο παραπάνω, οπότε μπορώ να προχωρήσω. Θα προσπεράσω λοιπόν στο σημείο αυτό τυχόν μηδενικά, θα προσπεράσω και δολάρια τα οποία έχω στην ταινία και υπόψη με τα διάρκεια έχω τελειώσει πια, οπότε λοιπόν δεν τα λαμβάνω πια υπόψη μου, έτσι. Έχω λοιπόν έναν άσο σίγουρα παραπάνω, οπότε τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε να ξανακάνουμε τα ίδια, αυτή τη φορά να κάνουμε το τρίτο βήμα δηλαδή, όπου στο τρίτο βήμα αυτό που θα κάνω θα είναι ότι για όσους άσους έχω, λοιπόν, θα τους κάνω δολάρια. Όσους άσους έχω, τους κάνω δολάρια. Και κάνω ίσα μηδενικά, πρόσεξε, και κάνω ίσα μηδενικά, επίσης δολάρια. Οπότε με αυτόν τον τρόπο θα ελέγξουμε ότι σίγουρα για όσους άσους έχουμε στην ταινία μας, έχουμε και τόσα δολάρια. Λοιπόν, οπότε πάμε να κάνουμε αντίστοιχα τη διαδικασία. Πάω ελδίεση λοιπόν και εδώ τώρα θα ξεκινήσω πηγαίνοντας δεξιά. Θα προσπεράσω τυχόν μηδενικά και δολάρια που έχω. Ψάχνω τώρα για τον άσο, όπως καταλαβαίνεις. Άρα λοιπόν έχω, αν βρω άσο, τον κάνω δολάριο
Και μετά θα ξαναγυρίσω την κεφαλή πίσω στην αρχή της ταινίας και θα πάω δεξιά. Και πηγαίνοντας δεξιά θα προσπεράσω αυτή τη φορά άσους και δολάρια. Ψάχνω για ένα μηδενικό τώρα που να κάνει αυτή τη δουλειά. Βρίσκω το μηδενικό, το κάνω δολάριο και ξαναγυρίζω πίσω στον επαναληπτικό βρόγχο που εδώ, προσοχή, σε αυτό εδώ το σημείο, προκειμένου να συνεχίσει η κατασκευή αυτή να κάνει, να ταιριάξει τους άσους με τα μηδενικά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν θα έχω ξεμπερδέψει με τους άσους και τα μηδενικά. Θα ξέρω ότι τα μηδενικά είναι τουλάχιστον όσα η άση. Μπερδεμένα πάνω στην ταινία, ξαναλέω. Αλλά τώρα εδώ πέρα αυτό το βήμα έχει ολοκληρωθεί. Οπότε μπορώ να προχωρήσω στο τέταρτο βήμα και το τελευταίο, όπου πλέον δεν θα έχω άλλους άσους στην ταινία. Πώς θα το καταλάβω αυτό? Ακριβώς σε αυτό το R θα πέσω πάνω στη δίεση. Εκεί που αναζητώ στην ουσία έναν άσο, θα πέσω πάνω στη δίεση. Οπότε λοιπόν εκεί πέρα ξέρω ότι έχω ξεμπερδέψει, έχω ταιριάξει τους άσους με τα μηδενικά. Άρα εδώ πέρα θα κάνω έναν έλεγχο, πρόσεξε, ότι έχω, κάνω έναν έλεγχο ότι έχω τουλάχιστον ένα μηδενικό παραπάνω. Ότι έχω τουλάχιστον ένα μηδενικό λοιπόν στην ταινία. Έχει ξεμείνει τουλάχιστον ένα μηδενικό στην ταινία. Οπότε λοιπόν αυτό είναι και το τελευταίο βήμα. Οπότε αν περάσω και από το τέταρτο βήμα, απαντώ yes και τερματίζω. Πάμε να κάνουμε λοιπόν αυτόν τον έλεγχο. Ξανά πίσω ελδίεση, πάω δεξιά. Προσπερνάω τώρα τυχόν δολάρια, πλέον δεν έχουμε ούτε διάρκεια ούτε άσους στην ταινία. Και μόλις με το καλό βρω αυτό το μηδενικό, έτσι τότε απόλυτη ευτυχία, απαντάω yes και το κατασκεύασμα έχει τελειώσει. Απαντώ yes λοιπόν όταν με το καλό τελειώσει το τέταρτο βήμα και εδώ πέρα αναφέρουμε αυτό το απαντώ yes να το βάλουμε εδώ στο σημείο αμέσως μετά τον έλεγχο ότι έχει απομείνει ένας τουλάχιστον άσος. Σε κάθε άλλη περίπτωση θα γράψουμε από κάτω λοιπόν, απαντώ no. Σε κάθε άλλη περίπτωση απαντώ no και τερματίζω. Όπως βλέπεις κάναμε τυπικά όλα τα βήματα τα οποία πρέπει να έχει η ταινία μας ανίσοδο προκειμένου να έχουμε ένα θετικό παράδειγμα. Κάναμε όλους τους ελέγχους. Προσοχή ότι αν δεν κάναμε αυτόν τον έλεγχο που έχεις δει στο δεύτερο και στο τέταρτο βήμα, στην ουσία θα είχαμε φτιάξει τη γλώσσα ότι έχει τουλάχιστον όσα μηδέν, τόσα και άσους, δηλαδή μεγαλύτερο ίσο θα βάζαμε. Οπότε λοιπόν, θα ήταν, άμα το έχεις κάνει έτσι, δεν πειράζει, έχεις ένα μικρό λαθάκι εκεί πέρα, εντάξει, δεν θα χάσει και πολλές μονάδες, η άσκηση άλλωστε είναι πολύ πολύ δύσκολη. Οπότε τώρα αυτό το οποίο μένει είναι να πάμε να το δετερμινίσουμε αυτό το πράγμα. Όπως καταλαβαίνεις, έχει έτσι τώρα εδώ πέρα ένα δετερμινισμό καταπληκτικό. Κοπανάω εδώ ένα νο και πάω τώρα προσεκτικά, θα πρέπει από κάθε L και R που υπάρχει, τις καθαρές μεταβάσεις, να φεύγει το 0, να φεύγει το 1, να φεύγει το 2, να φεύγει η δίεση, να φεύγει το δολάριο, έτσι δεν είναι? Οπότε λοιπόν από το πρώτο R εκεί βλέπω ότι φεύγουν όλα. Από αυτό εδώ το R βλέπω ότι φεύγει το 0, το 1, το 2, το δολάριο και δεν φεύγει η δίεση. Από αυτό εδώ επίσης δεν φεύγει η δίεση, οπότε το 1 νο είναι αυτό εδώ. Και εδώ τελείωσε. Πάμε στο επόμενο. Εδώ πέρα να βάλουμε ένα νο εδώ, έτσι. Έχει εδώ τα νο του, πολύ ωραία. Βάζω και τα σύμβολα τα άλλα που λείπουν, γιατί παρόλο που μπορούσα να μην τα προβλέψω καν, ας πούμε, γιατί ούτως ή άλλως εκεί πέρα δεν θα υπάρχουν. Αλλά επειδή δυσανασχετούν κάποιοι σεπ, θα τα βάλουμε και αυτά. Να πάρουμε άριστα 10, ας πούμε. Και όπως καταλαβαίνεις, εδώ πέρα και αυτό εδώ το R θα με στείλει σε αυτό το νο, αν διαβάσουμε διάρρη. Και τέλος και αυτό εδώ το R θα με πάει σε αυτό εδώ το νο, έτσι. Αν εδώ πέρα διαβάσω το 2 και τη δίεση. Έλεγχος δετερμινισμού, δεύτερο πέρασμα. Από κάθε R να φεύγουν και τα 5 κολοκύθια. Τα 3 σύμβολα, το δολάριο και η δίεση. Καλά πάει η πρώτη γραμμή. Την ελέγχουμε. 0 δολάριο, 1, 2, 2. Μια χαρά, μια χαρά. Μια χαρά και αυτά εδώ. Τα ελέγχουμε όλα. Αυτή ήταν λοιπόν η μηχανή Turing. Μια πολύ ενδιαφέρουσα μηχανή Turing όσον αφορά και έναν μικρό έλεγχο τον οποίο κάναμε κάπου εμβόλυμα προκειμένου να γίνει η δουλειά σωστά. Όπως βλέπεις έγραψα κατευθείαν ότι κοπανάω το yes και τερματίζω εκεί που βρίσκεται η κεφαλή. Αντίστοιχα κοπανάω το no και τερματίζω εκεί που βρίσκεται η κεφαλή. Και εδώ η μηχανή αυτή.